όχι. Τι να πούμε. Δεν θέλει πολύ το τιμόνι, ξέρεις. Δεξιά-αριστερά. Ναι, να το αφήνεις. Να το κάνεις, όχι μην το αφήνεις. Όχι. Γραπώνει έτσι το αμάξι. Έτσι δεν κολλάει. Αριστερά-δεξιά. Το έχεις φύγει αριστερά, έτσι με γκάζει. Δώσ' του, γκάζει. Μπαίνει και πιο μεγάλα. Θα τα ανοίξει και θα πει, έλα μπες, μην το φοβάσαι εσύ. Ωραία, άστο με την πρώτη λίγο, για να δούμε να μπει και ο Μίτσος. Και στα 0.51 σιγά μπορεί να δουλεύουν στα κτήματα. Καλά, εντάξει, στα 0.51 είναι εκεί που καταλήψαμε με τον μικρό. Έχει εδώ μια πετρούλα. Εντάξει. Μπήκε ο Μίτσος. Μπήκε, έλα, φέγαμε. Λοιπόν, στα 0.50 εδώ γενικά ο δρόμος είναι γλιστερός και με κλίσεις. Οπότε προσέχεις, όπου κλειστράει, λίγο γκαζάκι, μια γκαζιά. Δεν είναι και με φρένο γιατί κλειστράει ο δρόμος. Βάζω. Πολύ απάνω βέβαια, το βάζω. Οκ. Εμείς εγκατάλειψαμε εκεί κάτω. Εγώ εκεί κάτω. Ναι. Εκεί πατήσαμε το σύρκο. Έτσι με το φοβάσαι. Έτσι. Ας το κάνετε αυτό πράγμα. Και εδώ θα σου γυρίσει. Εδώ μετά κάνει και εμένα. Τσαλιαπάκια. Είναι το λίγο πιο ψηλά για να έχεις χώρο να παντιάσει. Ο Μίτσος εδώ μάλακα πρέπει να τραβάει πολύ ζόρι. Δεν έχει λάστιχο. Περιμένω. Ναι, περιμένετε λίγο. Είναι και μικρός αυτός. Δεν έχει εμπειρία στη λάσπη. Αλλά έρχεται. Πάμε. Έχει τα μπλοκέ όμως αυτός. Εδώ πρόσεχε, κλείνει πολύ δεξιά ο δρόμος. Θα μπορεί να είναι και το σύρμα πάνω στον δρόμο τώρα. Έτσι που το αφήσαμε εμείς εκεί. Εδώ την πάτησε με ευθεία πετάμε. Δεξιά. Να, εκεί. Το σύρματάκι στην παπαρία πήγαμε και πήραμε. Και όλο ευθεία πάνω. Όλο ευθεία πάνω, γκάζι. Όπως είσαι. Τα 0.50. Γκάζ, ναι. Α, δεν το έδωσα. Θα το τρώω. Πειράζει. Με το που αφήνεις τον γκάζι, σαν να έχεις φρενάρει. Ναι. Και η ανηφόρα. Θα περάσετε τα χτέρια εδώ. Εντάξει, ευτυχώς δεν έχει πολύ λάστιχο. Δευτέρα. Τερματίσμα είναι η Δευτέρα κάτω το πάτωμα. Ωραίος. Εδώ βγες και πήγαινε και περίμενε τον απέναντι το της αποθήκης δεξιάς προσοχή στο μέτρημα. Σου ήταν πάρα πολύ ωραίο, αλλά και αυτό πιστεύω ότι είναι ψηλό ακριβό. Πάρει. Ναι, είναι και πάλι. Ένα 400 σαν το παλιό που είχες. Καλύτερη δουλειά. Καλύτερη δουλειά, λέω. Ναι. Πιο παλιό. Γκάζι. Δεν έπρεπε να κατεβάσω. Ναι, καλά. Αλλά νομίζω ότι θα φρενάρεις. Δεν το κόψω. Σου έβαλε Δευτέρα. Και άμα φρενάρεις έβγαινες ευθεία με χίλια. Δεν είχε σωτηρία με μία. Σου παγκάζει. Ναι, όχι. Δηλαδή τώρα που το κοίτα. Το έχω ψιλοκατάλαβε εδώ και πως το κρυμώ ότι φρένο δεν. Ναι, δεν υπάρχει φρένο. Φρένο σε δύο το μόνο που μπορεί να σου κάνει είναι να φύγεις ευθεία ή οπουδήποτε. Ναι, εντάξει, μόνο να τους πλασάρεις. Αλλά όλα αυτά είναι σχετικά. Εντάξει. Ο κανόνας είναι ότι δεν θέλει πολύ φόρα και θέλει γκάζι το αμάξι. Φαντάζομαι ότι εγώ προσπαθώ να το έχω με τη φόρα χωρίς φρένο. Εκεί φτάσει πολύ φόρα, εδώ είναι και πολύ φόρα είναι. Σε αυτό το σημείο εγώ προσπαθώ να παίξω. Εντάξει. Ναι, δηλαδή φαντάζομαι ότι σας την τραβάει. Κάνει μου έχει τα μπλοκή όμως. Εσύ δεν έχεις μπλοκή. Εσύ ευθεία. Δεν ξέρω τι είναι αυτό ακριβώς. Όχι, ναι.
Νομίζω έχει τα μπλοκέ και είναι κομπλέ με τα μπλοκέ. Τι έχει μπλοκέ, 100%. Δεν έχει προς πίσω. Όχι, τρία Προς μπλοκέ. πίσω. Μας όχι τρία μπλοκέ. Δεν ξέρω αν έχει βάλει το πίσω, αν το έχει βάλει και το πίσω. Μαλάκα είναι μεγάλη. Έχει καλύτερη μετακίνηση από τη διαφορά. Τέτοιο δεν είχε πάρει ο Σπάνος για rescue car. Πώς το λέει. Ναι, Recover. recover είναι. Ξέρω το λέω κάτω στο Σπάνο. Το ρώταγα το... Ο φιλός δεν έχει καμία. Λέω ρε εσύ Σπάνο που έχεις Ντουμπάι, Ισπανία στην Πολυοπόλη και να το. Αυτό δεν λέει και τι έμεινε. Κάνε όμως τα σχολεία του τώρα. Ναι. Αλλά θα μπορούσε κάλλιστα να κρατήσει παλιές επαφές. Δεν μιλώ ότι σιγά. Δεν νομίζω ότι δεν είναι ο στίχος. Ναι, και εγώ έτσι κατάλαβα. Είναι και λίγο φραγκοφωνικό. Δεν ξέρω. Δεν είναι ιδιαίτερα. Ναι, καλά, αυτό είναι σίγουρο. Και δεν είναι γιατί παίρνει τώρα και στη σχολεία. Εντάξει, κόψε για... Πάμε να το πλύνουμε. Εγώ με αντέξω, εσύ βρίσκεται και τα δικά σας στα χέρια. Όχι, όχι, δεν έκανα πίσω. Απλά ο Θεός δεν το βάζει. Και το κομπανώ συνέχεια. Έχει αλλάξει το, απλά εγώ έτσι πως κάτω. Όχι, εντάξει, απλά... Ριλίβρι τη μαραθώνα. Το κομπάναγα κι εγώ συνέχεια και βρήκε άλλο τρόπο να βολεύεται. Άλλος εκεί και ώρα μέχρι να κόψει λίγο και γκάζωσε το τέρμα. Ναι, έχει. Όχι, μαλάκα, είναι πολύ ωραίο που κάνεις. Λες το. Εντάξει, έχει ξελαπικάρισμα από τρόπο. Ναι. Κοίταξε, αν δεν έδινε από λεφτά στο καράτα αυτή τη στιγμή, Αυτό είναι. θα είχα διαλέξει κάτι άλλο σίγουρα. Αυτό είναι. Τα λεφτά του καράτε, ποτέ δεν είναι. Θα σου πω ότι Αυτό είναι. τα ίδια λεφτά μας κόστησε. Αυτό είναι. Απλά εντάξει, έχεις επενδύσει και σε ένα μάτι. Ναι, βέβαια. Τα ερευνητρία, όχι, προχωράς υποτίθεται τώρα. Τα οποία επενδύει στο εαυτό του μόνο. Όχι, ναι, αλλά εδώ έχεις επενδύσει ένα μάτι το οποίο είναι άχρηστο. Ουσιαστικά. Ναι, εντάξει, έτσι είναι. Άμα το δεις έτσι. Τελείως, δηλαδή δεν υπάρχει. Αυτό το αμάξι δηλαδή μετά από εδώ πάει άντε να συγκυρώσει να το πάρει ένα συλλογιστικό. Φόρο. Γερός θα πεις. Λες θα μπορέσει να το πουλήσω αυτό στο αυτοκίνητο του. Νομίζω. Εντάξει, και είναι και τα αμάξι του φόρου. Δηλαδή άμα δεν πουληθεί αυτό το αμάξι του φόρου. Δύσκολα πολλούνται. Δεν το βγάζει ένα αεροπλάνο το φούτης. Καλό. Στο μαγαζί του ή στο εισάγω. Στους αγωνιστικούς να κάνουμε. Από εμάς το πάμε το αυτοκίνητο. Γιατί Ναι, από το μαγαζί του αυτό. Γιατί το μαγαζί του ουσιαστικά τρέφεται από εσάς. Από κάποιους από εσάς. Μας λίγο 3-4 αυτοκίνητα έχουν φτάσει. Το πάμε πέντε. Α, ναι. Ναι, δεν έχει τόσο. Δεν είναι τόσο. 6 αυτοκίνητα. Α, δεν είναι πολλά. Ναι, και αυτά δεν το πάνε και όλοι για όλα εκεί. Όπως το πάω εγώ. Α, Ναι, φτιάξτε μου αυτό και εντάξει. Φτιάχνω και αυτό. Φτιάχνω και δεξιά και αριστερά. α. Εγώ. Έπρεπε να είσαι εσύ ο Μαρδάς, πώς λέγεται αυτός. Για stop. Δεν πίσω. Και πρέπει να πάμε. Πού πρέπει? Εκεί μέσα. Πέσαμε την κουβέντα. Σε 038 θα βρεις κάθετο δρόμο και θα κάνεις δεξιά. Αν έχουμε κάνει λάθος, δεν θα το πούμε ποτέ. Εδώ είναι την άκρη, έλα εδώ είμαστε. Εδώ θα κάνεις δεξιά. Πω, πλοηγάρα που γίνει όπως της. Εδώ δεξιά έτσι. Ναι. Σε 081 θα κάνεις πάλι αριστερά, ρολό, νεροσωλήνες, μπροστά σου στο λεωφοράκι έχει πεζινάδικο. Ρολός, νεροσωλήνες, δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, θα το πούμε. Στα 081, στο 022, Όταν αεροσωλήνες ρολά Ναι, θα θα είναι δούμε. κάπως έτσι. στα 081 θα κάνεις αριστερά. Σε δρόμο που έχει
μόνο αριστερά, έχεις στα 0,42 τώρα. Στα 0,81. Μάλλον αυτό πρέπει να είναι. 5,73. Θα μπεις πριν από αυτό, Αυτό είναι. Αριστερά εδώ. Ναι, αλλά θα κόψω τους έσους. Ναι, θα κόψεις. Πουτάνα είναι αυτό. Στο δρόμο δίπλα στο πάρκο κυκλοφορίας εξαγωγής βενζινάδικο, δεξιά στο χωριό γέμιση. Εντάξει, καλά, στα 0,65 βγαίνουμε άσφαλτο. Πουτάνα τελείως βέβαια. Το σίγουρο. 0,65. Ναι, δεν βουλεί κάτι.